Τα πράγματα δεν είναι πάντα όπως φαίνονται. Οι φίλοι μπορεί να γίνουν εχθροί, η αγάπη μπορεί να γίνει μίσος και τα ρήματα στα ελληνικά μπορεί να σημαίνουν κάτι άλλο από αυτό που μας λέει το λεξικό. Με δουλεύεις? Πες μου, με δουλεύεις? Με δουλεύεις? You are working me. Τι μπορεί να σημαίνει αυτή η φράση? Τι μπορεί να σημαίνει το ρήμα δουλεύω σε αυτήν την πρόταση? Έλα μαζί μου για να ανακαλύψουμε αυτήν και άλλες πολλές εναλλακτικές σημασίες κάποιων πολύ συνηθισμένων ρημάτων στα ελληνικά. Συνολικά θα δούμε 15 ρήματα. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τα 8 πρώτα και τα υπόλοιπα θα τα δούμε στο δεύτερο μέρος. Πάμε να δούμε το πρώτο ρήμα. Το ρήμα γράφω κυριολεκτικά σημαίνει to write. Τι σημαίνει όμως η φράση «Η Μαρία με γράφει», «Μαρία writes me», «She is writing me», «Μαρία is ignoring me», «Μαρία loves me» ή «Μαρία misses me». Η σωστή απάντηση είναι το α. Μαρία is ignoring me. Το ρήμα γράφω μπορεί να σημαίνει και to ignore someone. It's very common to see this verb in the phrases «με γράφει στα παλιά του τα παπούτσια» and «με γράφει στα αρχίδια του». He is writing me in his old shoes and he is writing me in the reproductive organs of men. Both mean the same thing, that he is ignoring me. He doesn't care about me. Obviously the second one is more rude. Το ρήμα δουλεύω σημαίνει I work. Τι σημαίνει όμως η φράση «με δουλεύεις» που είδαμε στην αρχή του βίντεο? Are you kidding me? Are you working for me? Ή do you like me? Η σωστή απάντηση είναι το α. Are you kidding me? Με δουλεύεις? Το ρήμα δουλεύω can also mean I'm kidding someone, I'm playing with someone. Έλα, μην με δουλεύεις. Πες μου την αλήθεια. Το ρήμα γελάω κυριολεκτικά σημαίνει to laugh. Τι σημαίνει όμως η φράση «με γέλασαν», «they laughed me», «they took fun of me», «they laughed about me» ή «they deceived me»? Η σωστή απάντηση είναι το γάμα. They deceived me. Γελάω κάποιον σημαίνει I'm deceiving someone. Το ρήμα κόβω κυριολεκτικά σημαίνει to cut. Τι σημαίνει όμως η φράση έλα κόψε, με ενοχλείς? Come on, cut it, as they say in English. You are annoying me. Stop, you are annoying me. Set up, you are annoying me. Ή get lost, you are annoying me. As you imagine, the correct answer is alpha. Stop, you are annoying me. Κόψε, έλα κόψε, με ενοχλείς. Τώρα, τι σημαίνει η φράση δεν το κόβω να γίνεται? I'm sure it will happen. I don't know if it will happen. Ή I think it will not happen. Η σωστή απάντηση είναι το γάμα. I think it will not happen. Δεν το κόβω να γίνεται. I don't cut it that it will happen means I think it will not happen. I don't think it will happen. Δεν το κόβω να γίνεται. Το ρήμα χέζω κυριολεκτικά σημαίνει to poop. Here we will see meaning of the passive version of this verb. Of the verb χέζομαι, to poop on myself. Τι σημαίνει η φράση γιατί δεν έρχεσαι? Χέστηκες πάνω σου? Why aren't you coming? Did you poop on yourself? Why aren't you coming? Are you busy? Why aren't you coming? Don't you want? Ή why aren't you coming? Are you afraid? Η σωστή απάντηση είναι το γάμα.
When I poop on myself, I'm afraid. Χέζομαι πάνω μου. Τώρα, τι σημαίνει η φράση «χέστηκα τι κάνει ο Κώστας». Χέστηκα is the simple past of the verb χέζομαι. I pooped on myself. Χέστηκα τι κάνει ο Κώστας. I don't care what Κώστας does. I forgot what Κώστας does. Ή I don't approve what Κώστας does. Η σωστή απάντηση είναι το α. I don't care what Κώστας does. Χέστηκα τι κάνει κάποιος means I don't care what he does. Το ρήμα παλεύω κυριολεκτικά σημαίνει to fight. Τι σημαίνει όμως η φράση δεν την παλεύω άλλο. I don't fight here, I don't fight it anymore. I don't care anymore. I don't fight anymore. Ή I can't stand it anymore. Η σωστή απάντηση είναι το γάμα. I can't stand it anymore. Δεν την παλεύω άλλο. I'm not able to fight anymore. Therefore, I can't stand it anymore. Δεν την παλεύω άλλο. Το ρήμα τρέχω κυριολεκτικά σημαίνει to run. Τι σημαίνει όμως η φράση «με τρέχουν πολύ στη δουλειά μου». They are running me a lot in my work. I run long distances in my job. They give me a lot of work in my job. Ή I run to work. Η σωστή απάντηση είναι το β. They give me a lot of work in my job. Το ρήμα τραβάω κυριολεκτικά σημαίνει to pull. Τι σημαίνει όμως η φράση αυτή η κατάσταση, this situation, δεν τραβάει άλλο. It doesn't pull more. Everything is going well. We have to change things. Ή I don't care about the situation. Η σωστή απάντηση είναι το β. If the situation doesn't pull anymore, something has to change. Αυτή η κατάσταση δεν τραβάει άλλο. Το αμάξι μου δεν τραβάει άλλο. My car is struggling. It cannot function anymore. It cannot pull anymore. Τώρα, τι σημαίνει η φράση «τράβα από εδώ», «τράβα από εδώ». Get lost, start from here ή come back here. Η σωστή απάντηση είναι το α, get lost. Το ρήμα τραβάω μπορεί να σημαίνει και πηγαίνω ή φεύγω. Τράβα από εδώ, get away from here, get lost. Είναι λίγο αγενής. Τράβηξα κατά εκεί, πήγα κατά εκεί. Πώς πήγε? Σου άρεσε το βίντεο? Ήξερες αυτές τις σημασίες των ρημάτων που μάθαμε σήμερα? Πες το μου στα σχόλια. Αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!